Ποιος είναι ο Καρνίζης? Έλα, γαμώσε, γαμώ, έλα! Ποιος είναι ο Καρνίζης? Να, εκείνος του θες. Με Καρνίζη, έλα να γαμώ την ευλόγια, έλα! Γαμώ την Καρνίζη. Έλα γαμώς, έχουμε σε εμείς, έλα! Ενοχλώ πολύ. Περίπτερα κόσμο το Κλείσκα αγραία. Κλείσκουμε. Έλα για βρήκα. Έλα για βρήκα. Έλα για βρήκα. Έλα, αγόρι μου. Δεν έχω κυφτάρα ή καραρισέρο. Σύλλανα ένα. Τι στον εσέντη δουλειά που ξέρεις.